Κοίτα. Να ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Τσαχαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάζια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Απ' εδώ λοιπόν. Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, κουνά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μες στα αυτιά. Κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουν πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου? Το σκάτα. Α, δεν θέλει τώρα. Θα την πίσω.